Υπάρχει μια περιγραφή, θα δούμε πώς θα διατυπωθεί για το θέμα του χρέους. Το ζητούμενο βέβαια είναι η έξοδος στις αγορές, είναι και η ποσοτική χαλάρωση κάπου στο ενδιάμεσο, αλλά μην ξεχνάμε κάτι, ότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα είναι ανεξάρτητη και θα πάρει την απόφαση και θα αποφασίσει ο κύριος Ντράγκη εάν θα μας εντάξει ή όχι. Επομένως, ένα τέτοιο συμπέρασμα σήμερα μπορεί να μην μπορούμε να το βγάλουμε. Για πες μας πληροφορίες που έχεις εσύ. Να ξεκινήσουμε από το ύψος της δόσης. Δεδομένου ότι οι πληροφορίες λένε, όπως είπε και ο Γιώργος, για τουλάχιστον 8,5 δισεκατομμύρια ευρώ, η ελληνική πλευρά επιδιώκει και ζητά ουσιαστικά να είναι μεγαλύτερο αυτό το ποσό. Απλά να σου πω ότι την προηγούμενη εβδομάδα υπήρχαν κάποιες πληροφορίες για 9,4 με 9,5 δισεκατομμύρια, όμως θα ήταν λίγο επικίνδυνο αυτή τη στιγμή, δεδομένου ότι είναι σε εξέλιξη αυτή την ώρα η συζήτηση για την Ελλάδα, να μπούμε και να πούμε έναν ακριβή αριθμό. Άλλωστε, να μην ξεχνάμε ότι τον Ιούλιο θα πρέπει να αποπληρώσουμε 7,5 δισεκατομμύρια ευρώ σε ομόλογα που λήγουν και έχει στην κατοχή της η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, αλλά και ομόλογα που είχε εκδώσει η χώρα μας το 2014 και λήγουν. Δεύτερο σημείο, πολύ σημαντικό, που ενδιαφέρεται και επιδιώκει η ελληνική πλευρά να υπάρξουν παρεμβάσεις οι οποίες σχετίζονται με την ανάπτυξη, είτε μέσω της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, το πακέτο Juncker, χωρίς να αποκλείεται και εδώ να έχουμε και κάποια άλλη μορφή απόφαση που να δίνει τη δυνατότητα στη χώρα μας να υπάρξουν κονδύλια που θα ενισχύσουν την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας. Πρωτογενή πλεονάσματα είναι επίσης ένα θέμα. Γνωρίζουμε όλοι από το Eurogroup του Μαΐου ότι η χώρα μας θα πρέπει να πετυχαίνει πρωτογενή πλεονάσματα μέχρι και το 2022 3,5%. Ίσως σήμερα να είναι κάτι πιο συγκεκριμένο για μετά το 2022. Αν θα είναι πάνω ή κάτω από το 2% ή αν θα είναι ο μέσος όρος 2%. Να είναι τουλάχιστον 2%. Βέβαια. Και το θέμα έξοδος στις αγορές. Ακούσαμε και τον κύριο Ρέγκλιν σήμερα το μεσημέρι να λέει και να το επαναλαμβάνει ουσιαστικά ότι η χώρα μας θα μπορούσε να βγει στις αγορές ακόμα και φέτος, δοκιμαστικά βέβαια, και ή το αργότερο μέσα στο 2018 και πριν τελειώσει το πρόγραμμα. Είναι μια πρακτική η οποία ακολουθείται για όλες τις χώρες οι οποίες βρίσκονταν σε πρόγραμμα και στο παρελθόν για να ξεκινήσει η διαδικασία και όχι μετά το τέλος ενός προγράμματος. Μάλιστα. Ραλού, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πληροφορίες και σε ένα Γιώργο. Θα επανέλθουμε στο θέμα, καθώς είναι σε εξέλιξη το Eurogroup. Αυτό που κρατάμε είναι το καλό κλίμα και δεν ξεχνάμε πάντα ότι ο διάβολος κρύβεται στις λεπτομέρειες και στις διατυπώσεις. Επομένως, θα τα δούμε όλα μόλις ολοκληρωθεί, πώς θα διατυπωθεί η απόφαση και από εκεί και πέρα μπορούμε να κάνουμε τις αναλύσεις μας και τα σχόλιά μας. Το κλίμα αισιοδοξίας για λύση στο Eurogroup μετέφεραν κορυφαίοι αξιωματούχοι προσερχόμενοι στη συνεδρίαση. Ο Γερούν Ντάισελμπλουμ είπε ότι θα υπάρξει περισσότερη σαφήνεια των μέτρων για το χρέος που θα αποφασιστούν μετά το τέλος του προγράμματος. Ενώ ο Σόιμπλε δήλωσε βέβαιος πως η Ελλάδα θα μπορέσει να βγει στις αγορές μέχρι το 2018. Εκτίμηση με την οποία συμφώνησε και ο Κλάους Ρέγκλινγκ. Να τηρήσουν τις δεσμεύσεις τους απέναντι στην Ελλάδα, η οποία έχει υλοποιήσει όλες τις υποχρεώσεις της, κάλεσε τους δανειστές ο Προκόπης Παυλόπουλος σε συνέντευξή του στη Handelsblatt. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας κάλεσε ειδικά τον κύριο